Καλώς ήρθατε και πάλι. Το σημερινό μας θέμα είναι η διατροφή και η εμεινόπαυση. Τι είναι η εμεινόπαυση? Η εμεινόπαυση είναι όταν η περίοδος σταματά για 12 διαδοχικούς μήνες και εμφανίζεται συνήθως μεταξύ 45 και 55 ετών. Αλλά η εμεινόπαυση μπορεί να επηρεάσει και νεότερες γυναίκες. Κατά τη διάρκεια της εμεινόπαυσης παράγουμε λιγότερες ορμόνες που ονομάζονται ιστρογόνα και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε συμπτώματα εμεινόπαυσης και αλλαγές στην υγεία μας βραχυπρόθεσμα αλλά και μακροπρόθεσμα. Ποια είναι όμως τα συμπτώματα? Όλες οι γυναίκες θα βιώσουν διαφορετικά την εμεινόπαυση. Κάποιες μπορεί να μην εμφανίσουν καθόλου συμπτώματα, αλλά πολλές γυναίκες θα εμφανίσουν και για κάποιες μπορεί να είναι αρκετά σοβαρά και να έχουν σημαντικό αντίκτυπο στην καθημερινή ζωή. Τα πιο κοινά συμπτώματα είναι εξάψεις και οι νυχτερινές εφηδρώσεις. Άλλα συμπτώματα που περιλαμβάνουν αλλαγές στην διάθεση, όπως άγχος και κατάθλιψη, απώλεια μνήμης και συγκέντρωσης, κολπική ξηρότητα, έλλειψη ενδιαφέροντος για σεξ, μειωμένη μυϊκή μάζα, διαταραχές ύπνου και πονοκεφάλους. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης. Τα καλά νέα λοιπόν είναι ότι υπάρχουν διάφοροι τρόποι διαχείρισης των συμπτωμάτων και υπάρχουν κάποιες θετικές αλλαγές στον τρόπο ζωής, όπως η υγιεινή ποικίλη διατροφή και η ενσωμάτωση περισσότερης άσκησης στην καθημερινή σας ρουτίνα, που μπορεί να βελτιώσει ορισμένα συμπτώματα της εμεινόπαυσης. Αυτές οι αλλαγές μπορούν επίσης να βοηθήσουν στη μείωση του κινδύνου ορισμένων από τις μακροπρόθεσμες ανησυχίες για την υγεία που συνδέονται με την εμεινόπαυση, τις οποίες μπορεί να μην γνωρίζουμε τόσο πολύ, όπως η οστεοπόρωση, μια κατάσταση που αποδυναμώνει τα οστά, και τις καρδιαγγειακές παθήσεις, όπως καρδιακές παθήσεις και εγκεφαλικό. Μπορεί μια υγιεινή, ισορροπημένη διατροφή να βοηθήσει με τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης? Η αλήθεια λοιπόν είναι πως η κατανάλωση μιας υγιεινής, ισορροπημένης διατροφής και η τακτική άσκηση μαζί μπορούν να βοηθήσουν στην υποστήριξη ενός υγιούς βάρους και στην ανακούφιση από ορισμένα συμπτώματα της εμεινόπαυσης. Είναι σημαντικό να τρώτε πολλά φρούτα, λαχανικά, τρόφιμα πλούσια σε φυτικές ίνες, όπως δημητριακά ολικής αλέσεως, εναλλακτικά γαλακτοκομικά, μία σειρά από πηγές πρωτεΐνης, ιδιαίτερα φασόλια, πιζέλια και φακές, και μικρές ποσότητες ακόριστων λιπαρών, όπως ελαιόλαδο ή κρεμβέλαιο. Θα πρέπει να μπορείτε να λαμβάνετε τα θεραπευτικά συστατικά που χρειάζεστε από μια υγιεινή, ισορροπημένη διατροφή. Να μην ξεχνάτε πως δεν υπάρχει συμπλήρωμα που να παρέχει τα ίδια διατροφικά ωφέλη μιας υγιεινής, ισορροπημένης διατροφής. Έτσι λοιπόν αυτή δεν είναι μόνο σημαντική για τη σωματική σας υγεία, αλλά και για την ψυχική σας υγεία και ευεξία. Οι αλλαγές στην διάθεση, το άγχος και τα προβλήματα με τη μνήμη ή τη συγκέντρωση μπορεί να είναι μερικά από τα κοινά συμπτώματα ψυχικής υγείας της εμεινόπαυσης. Μάθετε περισσότερα για μια υγιεινή, ισορροπημένη διατροφή στον ιστότοπό μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια!